Επίσης, αργότερα θα έρθει κοντά μας η Σάγια, η οποία έχει βγάλει νέο τραγούδι, πολύ ωραίο, πολύ καλοκαιρινό. Η Σάγια λοιπόν με το ιδιαίτερο ξεχωριστό στυλ, η οποία έχει φορέσει ό,τι περούκα μπορείτε να φανταστείτε. Δηλαδή δεν έχει τύχει να δω ποτέ τη Σάγια σε βίντεο κλιπ με τα ίδια μαλλιά. Θα προβάρει μαζί μου μαλλιά, διότι κάνω μια σκέψη να αλλάξω το look μου και πρέπει να το συζητήσω με έναν άνθρωπο που έχει πειραματιστεί τόσο πολύ με το δικό του. Και για τη Σάγια παρακαλώ και τις μεταμορφώσεις της και σε λίγο θα βάλω και εγώ περούκες να δούμε τι look θα έχω του χρόνου. Είναι από τα ίδια θα έχω. Είναι νέα, σεξι και ταλαντούχα. Με εξωτική ομορφιά, εκρηκτική σκηνική παρουσία και φωνή που ξεχωρίζει, η Σάγια πρωταγωνιστεί στη μουσική dance σκηνή. Αγαπάει τη μόδα και για πολλούς θεωρείται ένα από τα νέα fashion icons. Πειραματίζεται με το στυλ της, ενώ οι πιο συχνές αλλαγές που βλέπουμε πάνω της είναι στα μαλλιά της. Από την αρχή της εμφάνισής της στη μουσική pop σκηνή αποχωρίστηκε το φυσικό afro look της και επέλεξε να αλλάξει λίγο στα μαλλιά της με τη βοήθεια της περούκας. Έτσι λοιπόν την έχουμε δει με ίσιο καρέ και αφέλειες, με εντυπωσιακό ξανθό, ακόμα και με έντονο κόκκινο. Φέτος τα μαλλιά της είναι ιδιαίτερα, ενώ θυμίζουν πολύ το στυλ της Ριάννα. Εκτός από τα μαλλιά όμως, τολμάει και στις στυλιστικές της επιλογές. Άλλωστε, όπως η ίδια έχει πει, έχει χάσει σταδιακά 10 κιλά με σωστή διατροφή και άσκηση. Η συνεργασία τους έχει ως αποτέλεσμα το τραγούδι με τίτλο Turn It Up, ενώ συμμετέχει και στο νέο τραγούδι του Bo, Καλοκαιρινή Καρδιά. Έλα Σάγια, έλα! Πού είσαι? Τι χρώμα μαλλιά θα έχεις και πάντα σε αυτή τη στάση αδυνάτησε. Αδυνάτησε λες. Δεν ξέρω. Ναι, ναι. Έχω ταραπουρηθεί λίγο τελευταίως. Με χορογραφίες όμως. Για καλό σκοπό. Για το βίντεο κλιπ. Μπορεί, ναι. Για το κλιπ. Για το κλιπ, ναι. Εδώ για κάνε μια τσουρ. Εξαιρετικό. Που λέγεται Καλοκαιρινή Καρδιά. Και το άλλο που θα ακούσουμε. Λέγεται Turn It Up. Περίμενε, γι' αυτό έχουμε ειδικό θέμα. Λοιπόν, άκου να δεις τι σου ετοίμασε σήμερα. Κάτσε. Πολλά κοριτσάκια. Νομίζω. Νομίζω ότι είσαι. Καθόμαστε ανάποδα. Θέλεις να γυρίσουμε έτσι. Ωραία. Το μαλλί το έχω πιάσει έτσι.
για να μπορέσω να δοκιμάσω περούκες. Πολύ σωστά. Γιατί σκέφτηκα ότι δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει ποτέ τραγουδίστρια η οποία να έχει αλλάξει τόσο μαλλιά όσο εσύ και να έχει δοκιμάσει και ό,τι περούκα υπάρχει. Έχω δοκιμάσει πολλές περούκες και τρέσες και χρώματα. Είμαι μεγάλη φαν της αλλαγής γενικά. Μ' αρέσει να αλλάζω look. Δεν ντρέπομαι γι' αυτά. Και γενικά δεν πρέπει να ντρεπόμαστε. Γενικά να φοράμε και μια περούκα άμα χρειαζόμαστε μια αλλαγή. Και δεν έχει φοβηθεί και κανένα χρώμα. Δηλαδή έχει γίνει από ξανθιά, ξανθιά. Ξανθιά, καστανή. Κόκκινο μάλα, επιτέλους. Υπάρχει χρώμα που να μην το έχει κάνει. Νομίζω όχι. Το blue άμα black το έχεις κάνει. Πριν δημοσιότητας και να ασχοληθώ με το χώρο αυτό, ναι. Νομίζω ότι έχω κάνει όλα τα χρώματα. Θυμάμαι μικρή, έχω κάνει και πράσινο και μπλε και κίτρινα. Ένα λεπτό να το συνειδητοποιήσω. Πράσινο, μπλε, κίτρινο το έχει κάνει όσο μικρή. Πιο μικρή, ναι. Τύπου πάνκ, ας πούμε. Αντάβιες. Ναι. Α, το είχες από μικρό. Ναι, δεν είναι κάτι που το θέμα με το χρώμα στα μαλλιά. Τι, παρακαλώ. Το ντυνάκι μου, έλα, κρύβεσαι. Έλα εδώ μαζί μας. Η οποία είναι hairstylist. Γιατί είναι εδώ και νόχι. Επειδή θα μου βάλει τις περούκες. Θα με βοηθήσει να δοκιμάσουμε. Είναι η Ντίνα μου έχει κάνει και το χρώμα που έχω τώρα, το οποίο είναι κοντά σε αυτό νομίζω, Ντίνα. Ναι, λίγο πιο σκούρο. Λίγο πιο σκούρο. Λοιπόν, θέλω να κάνω μια αλλαγούλα. Σκέφτομαι να κάνω αφέλειες. Και ίσως ελαφρώς να τα ανοίξω. Βέβαια, όλο σχέδια κάνουμε, Ντίνα. Ναι, και ποτέ. Όλο σχέδια, ερχόμαστε μετά το καλοκαίρι και τελικά αφήνουμε πάντα τα ίδια μαλλιά. Είμαι το αντίθετο από σένα, Σάγια. Πώς είσαι εσύ, καμία σχέση. Λοιπόν, ποια θα μου έλεγες να δοκιμάσω πρώτα. Δεν είναι αυτή, είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτή, επειδή θέλω να τα ανοίξω και να... Βασικά θέλω και λίγο να τα κόψω, αλλά δεν το τολμάω να χάσω τη χέτη μου. Για βοήθησέ με, Ντίνα. Λοιπόν. Κάτσε. Αυτό έχει ένα πολύ γλυκό χρώμα. Έλα, και βλέπουμε και σένα με περούκες εντωμεταξύ, έτσι, την ώρα που με αφέλειες, με αφέλειες. Συμοιάζει πολύ με την... Εκεί έχεις αφέλεια ή περούκα. Τι έχεις αυτή τη φωτογραφία. Η... περούκα είναι αυτή, λοιπόν. Αυτή πρέπει να είναι σαν και αυτή που φοράς εσύ στη φωτογραφία. Ε, πού θα σταθήσω. Αυτή είναι σαν και αυτή βάση φωτογραφία. Ναι, είναι σαν αφέλειες. Να κάνω αφέλειες. Σου πάει πολύ αφέλεια, εγώ να κάνω. Νομίζω... Κοίτα και ωραία που είσαι με τη μαύρη την περούκα. Την είδες. Δεν βλάπεις και τα μαλλιά σου βασικά και όταν φοράς περούκες. Πολύ. Είναι συνέχεια μέσα. Δεν τα βλάπεις καθόλου. Βλάπεις την περούκα, δεν σε νοιάζει, πετάς μετά. Κόψω αφέλεια. Ναι, είμαι τύπου... Άμα είναι... Εντάξει, τώρα πρέπει να είναι πιο σωστά. Να εμφανιστώ όπως εγώ, με τεκνάκι με τα τζινάκια, καλτσάκι, μικραίνουμε. Εγώ θα έλεγα λιώτικες αλφέλειες, όχι τόσο αυστηρή. Μια φράτζα από εκεί. Έτσι, ας πούμε. Ναι, ίσως. Μετά δεν σου έρχεται λύσα όμως να τις εξαφανίσεις, δεν συνοχλούν. Όχι, πάμε να βάλουμε άλλη. Όχι, για να ξέρουμε εσύ, Σάγια, ποια θα μου πρότεινες με την εμπειρία που έχεις πια. Όχι μόνο από περούκες, αλλά και από αλλαγές στα χρώματα. Να κάνουμε και κάτι που έχει πλάκα. Να φύγουμε λίγο από το χρώμα που έχει ήδη. Ναι. Ποιο. Πλάτινε. Πλάτινε. Ωραία. Λοιπόν. Ορίστε, παρακαλώ. Βέβαια, τέτοια μεγάλη αλλαγή δεν πρόκειται να κάνω. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας δοκιμάσουμε. Μπορεί με, έτσι, να κάνουμε δοκιμή για τα επόμενα Φλεβάρι. Θα δούμε τι θα τυθούμε. Τις απόκριες. Τις απόκριες. Θέλω να σου πω ότι τις απόκριες. Τι τύθηκες απόκριες. Νομίζω γατούλα. Γατούλα τύθηκα, ναι. Γατούλα τύθηκες. Και έλεγα όλα τα τραγούδια με μιάω. Τι φορέ. Γατούλη... Ρόζε, γατήσιο. Είναι... Στην πίστα τύθηκες γατούλα. Στην πίστα που τραγουδούσες. Όχι, είχα βγει με φίλους και ήταν κουστούμι ροζ με... Με μαύρο. Εγώ θέλω να σου πω ότι ντύθηκα τις απόκριες, τη Χαλκίδα, που βγήκαμε έξω.
Έβαλα μια τέτοια περούκα σαν και αυτή που φοράω τώρα, η οποία ήταν μακριά μέχρι πίσω τον ποπό. Δεν πάω καλά. Μεγάλη γυναίκα. Μέχρι πίσω τον ποπό και ήταν τέτοιο χρώμα και ντύθηκα. Δεν κατάλαβα τι ήταν αυτή η στολή. Άγγελος, διάβολος, κάτι τέτοιο. Κάπου στη μέση μου, παιδί. Εντάξει, τονίζει πολύ ωραία τα μάτια σου. Ωραία η λέξη ότι είναι λίγο σεξι. Είναι σεξι. Εδώ στα... κυρία Τσόλκα, λέτε θεία και κύριε, αλλά εδώ στις κάμερες αρέσει εδώ στα γόρια. Γιώργο μου, σ' αρέσει, Γιώργο μου. Τι θέλετε, κύριε. Σ' αρέσει εσένα, ε. Έτσι θα εμφανιστώ από Σεπτέμβρη. Έτσι. Ναι, όχι. Όχι, δεν σ' αφήνω. Διάλεξέ μου, δεν μ' αφήνεις. Διάλεξέ μου, τι να βάλω, Σάγια. Περιμένω, εσύ να μου πεις τη γνώμη σου. Να δοκιμάσουμε και ένα σκούρο. Να το δούμε. Μαύρο, κάτι μαύρο. Mm. Πού θα πας το καλοκαίρι? Θα πάω περιοδία. Ω, oh. Ναι. Μαζί με τον Μπό αυτή τη φορά. Α, που έχετε μαζί τα... Έχετε έχουμε τα τραγούδια μαζί. Μαζί. Δύο είναι, ναι. Ναι. Και πού θα πάτε? Παντού. Όπως κάθε καλοκαίρι, ναι. Θα γυρίσουμε τα νησιά, όλα σχεδόν. Και ελπίζουμε ότι θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία μαζί με το Κοσμάκι, που θα είναι χαρούμενο. Σάγια, περνάς καλά όταν κάνεις περιοδία το καλοκαίρι σου? Πάρα έχεις την ανάγκη να κάτσεις, να ξεκουραστείς λίγο, να, κοίταξε, να είναι... κάνεις διακοπές, γιατί όταν πας περιοδία δεν είναι ακριβώς διακοπές, ναι, ξέρεις. Όχι, δεν είναι διακοπές, γιατί κουράζει πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, έχει και την αμοιβή του ότι είσαι πάρα πολύ κοντά με τον κόσμο που σε στηρίζει. Περνάς πάρα πολύ όμορφα και επειδή είμαι πάρα πολύ τυχερή, όλες τις περιοδίες μου δεν τις έχω πάει μόνη μου. Πέρσι, ας πούμε, ήμουν με τους Slick Beach, προπέρσι σε Slick Beach και Mike Angelo και έχω πάρα πολύ ωραία παρέα και γελάμε σε όλη τη διαδρομή. Αλλά σίγουρα μετά, όταν έχει τελειώσει η περιοδία, θέλω οπωσδήποτε να πάω κι εγώ διακοπές, έστω και μια εβδομάδα για να ξεκουραστώ. Λοιπόν, θα με δω και μετά θα μου πεις που έχεις περάσει τις ωραιότερες διακοπές σου. Σε ποιο μέρος. Χιζάρια από δίπλα. Ωχ, σαν κυριούλα δεν είμαι λίγο, έτσι. Ναι, είναι λίγο πιο αύστηρο. Πω, με τίποτα το κατή μαύρο. Όχι, όχι, όχι. Απα, πα, πα. Είναι αυστηρό. Πολύ. Ναι. Πολύ αυστηρή. Είναι λίγο... κακιά αυτό. Κάνω με αυτό, δεν κάνω λίγο κακιά. Κακιά νομίζω ποτέ θα μπορούσε. Α, ναι. Λίγο κάπως. Και την άλλη δεν το συγκρίνουμε. Ναι. Ναι. Μέχρι στιγμής με αρέσει αυτό που έχεις. Συγγνώμη τώρα, αυτό εδώ το γέλιο είναι το καλύτερο που βρήκατε να βάλετε για την περούκα μου. Αυτό το... το ράβι γέλιο. για το όνομα. Κοίτα τώρα, κοίτα. Λοιπόν. Μέχρι στιγμής μας αρέσει τα δικά σου, όπως τα έχεις, μάλλον έχεις δίκιο. Μέχρι στιγμής. Κάτι ξέρω, λέει. Θα δοκιμάσουμε άλλη μία. Άντε να δοκιμάσουμε άλλη μία. Θα μου πεις λοιπόν που έχεις πάει τις πιο ωραίες σου διακοπές. Τις πιο ωραίες διακοπές έχω πάει, αλήθεια είναι, έξω από την Ελλάδα. Δεν πειράζει. Τις πιο ερωτικές. Ναι. Ποιες ήταν? Στην Αίγυπτο, στο Σάλμ Σέκ. Είναι, έχουν φτιάξει ένα μέρος το οποίο είναι απλά φανταστικό. Ναι. Είναι καθαρά για διακοπές. Είναι παράδεισος. Είχε να κάνει και λίγο με την παρέα σου τότε που πήγες. Μπορεί. Μπορεί. Γιατί παίζει ρόλο. Ήσουν ερωτευμένη, ήταν κάμια περίοδος εκεί ιδιαίτερη, μάλλον. Ήταν πάρα πολύ ωραία, θέλω να ομολογήσω. Ωραία. Θα μου μεταφέρει σε λίγο μία εικόνα από τις διακοπές σου τότε. Τι είναι αυτό που σου έχει μείνει? Κάτσε να δούμε και αυτή την περούκα. Έχω αγωνία τώρα, Σάγια. Μου κάνει Αμερικάνα νοικοκυρά αυτή η περούκα. Με αυτή τη γορίστρα. Να φτιάξουμε μάφρυνς για σήμερα. Νοικοκυρά σε απόφαση. Για να δω. Ναι, πάμε για μάφρυνς, έλα. Όπω, με αυτή τη ρίγα εδώ, όχι. Όχι, όχι, όχι. Κακές αντάβλες. Όπω. Πολύ κακή αντάβια. Πολύ κακή αντάβια. Λοιπόν, Σάγια, έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Λέω τα τηλέφωνα του διαγωνισμού για να ζήσετε ένα Σαββατοκύριακο ονειρικό στη Σαντορίνη. 90-11-51-51-51 έχεις πάει Σαντορίνη, Σάγια. Έχω πάει και είναι πανέμορφα. Έχει και ένα ηλιοβασίλεμα που δεν έχω δει πουθενά άλλου. Έχεις μείνει καλντέρα.
Έχω μείνει. Με καλδέρα view. Ναι, ναι. Το Βολκάνο View, το ξενοδοχείο που δίνουμε δώρο, έχει καλδέρα view. Βλέπετε, βλέπει το ηφαίστειο. Πας εκεί, δεν το κουνάς. Πληρώνουμε και τα ακτοπλοϊκά και 500 ευρώ και τα έξοδα του Σάγια μου. Και μπαίνουν και στο διαγωνισμό για τα 20.000 ευρώ. Πολύ πράγμα. Δεν θα πάρω εμείς τηλέφωνο. Μπορείς να στείλεις μήνυμα, Σάγια. 90-11-51-51-51, η μέσο SMS, θα φαίνεται και ένα το όνομα, το επώνυμό σας, το 54-9-90. Καλή σας επιτυχία, σε λίγο περισσότερο. Σάγια λοιπόν κοντά μας. Για να δούμε λίγο αυτές τις φωτογραφίες που έχουμε από το βίντεο κλιπ σου. Για να δούμε, δεν ξέρω. Για να δούμε. Σοκ, ε. Ο αυτός μου. Ανανεωμένος. Τι είναι αυτό που φοράς? Τώρα είναι τα μαλλιά τα τωρινά. Ναι. Αυτά. Τι είναι αυτό που φοράς στα μαλλιά σου? Εδώ είναι σκουλαρίκι, μισοφέγγαρο. Και εδώ είναι ένα a crown, πώς τα λένε αυτά, κορώνα. Με έτσι λίγο Indian style όμως. Ναι. Πώς το τέλος, πώς το βράδυ. Είδαμε έτσι, να δώσουμε διαφορετικό look. Και πού το γυρίσατε το, μίλησέ μου λίγο για αυτό. Στο Σούλιο το γυρίσαμε αυτό, από το πρωί μέχρι το βράδυ, όπως φαίνεται αυτή είναι η βραδινή φωτογραφία. Τα φώτα στη θάλασσα τα έχετε ρίξει εσείς? Όχι, ήταν εκεί, το ξενοδοχείο. Πού στο Σούνιο το γύρισατε, γιατί ήμουνα... Πώς το έχω το ξενοδοχείο. Άστο το ξενοδοχείο. Ναι. Εγώ ξέρω ποιο λες. Κανα δύο είναι, τα ξέρω καλά, αλλά δεν κάνω να κάνουμε διαφήμιση. Ωραία. Ναι. Και το γυρίσαμε εκεί, πέρα στη θάλασσα. Με πολύ ωραία διάθεση, γενικά. Με ένα πάρα πολύ ωραίο καλοκαιρινό τραγούδι, με λάτινα στοιχεία. Για να ταιριάζει γενικά στο καλοκαίρι. Και έχει αυτό το ρυθμό που με την όποια και να το ακούει αυτό το ρυθμό, χαμογελάει και νιώθει ωραία. Mm-hmm. Έχω ένα τραγούδι τέτοιο. Το δικό μου είναι άλλο στυλ τελείως. Πάλι μιλάει για τη μουσική, πώς να αγαπάμε και πώς ανεβαίνει ψυχολογικά, άμα θέλουμε. Μπορεί να είναι μια πάρα πολύ ωραία παρέα. Και γενικά να εκφραζόμαστε ελεύθερα και να μην κρατάμε πράγματα μέσα μας. Αυτό είναι το δεύτερο. Που χορεύω επιτέλους και εγώ σε ένα κλιπ. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Τι χόρευες μέχρι τώρα στα κλιπ σου? Όχι τόσο όπως αυτό. Τώρα καολικά, αλλά έχω γίνει χορεύτρια σε αυτό το κλιπ. Γιατί τι χόρευες μέχρι τώρα στα κλιπ? Μία δεν προλαβαίναμε, ήθελε προετοιμασία αρκετή. Και πίστευα ότι αυτό ήταν και το κατάλληλο τραγούδι για να φανούν τέτοιες χορευτικές κινήσεις. Μία που για το τραγούδι μιλούσε γι' αυτό. Για την κίνηση και για το πώς μας ανεβάζει η μουσική. Και λέω, να το κλιπ που θα κάνω για τα χορευτικά μου. Σαγιά, αισθάνομαι ότι το σώμα σου είναι στα καλύτερά του, δηλαδή είσαι καλύτερη από ποτέ. Και θέλω να μου πεις πώς το διατηρείς αυτό, συνεχίζεις και κάνεις γυμναστική, διατροφή, διατροφή το παλεύεις πάντα. Δηλαδή. Το παλεύεις ή είναι έτσι από μόνο του? Όχι, το παλεύω πάντα. Γενικά όλη η μεριά της οικογένειας μου είναι όλοι... Έχουμε την τάση γενικά να έχουμε παραπανήσια κιλά. Αλλά με μια καλή διατροφή, χωρίς να ζορίζεσαι, μπορείς να κρατήσεις το σώμα σου όπως θέλεις να είναι. Θες εγώ, καθώς εγώ, μ' αρέσει το σώμα μου έτσι. Σε άλλους αρέσει λίγο πιο με καμπύλες, ανάλογα πώς αισθάνεται ο καθένας. Το χωρίς να ζορίζεις είναι λίγο σχετικό, βρε Σάγια μου. Είναι θέμα συνήθειας. Αν λες και η οικογένειά σου έχει την τάση, δηλαδή εντάξει. Αφού δεν μπορώ να σταματήσω να τρώω. Το βράδυ που γυρνάω στο σπίτι. Θέλω πάρα πολύ να φάω. Κάτι όλη την ώρα όμως. Για να είσαι τόσο στυλά και τόσο ωραία. Δεν τρώω κατά τη διάρκεια της μέρας. Αλλά όταν αρχίσω να τρώω, δεν μπορώ, βρε Σάγια. Γλυκά ή αλμυρά με τα αγαπημένα σου? Αλμυρά. Αλμυρά και εμένα. Και σένα, ε. Ναι. Πάλι γλυκά, χαμός, δεν θα ζηλέψω. Τα αλμυρά και το σπιτίσιο φαγητό. Την άλλη φορά μου είχες πει ότι κάνεις πολύ διάδρομο. Έτρεχες στο διάδρομο, κάνα 20. Και έτσι είχες χάσει και τα 10 κιλά τότε. Θυμάμαι, είχες χάσει 10 κιλά εσύ. Τρέχω και περπατάω καμία ώρα την ημέρα.
χαλαρά με τη μουσική μου. Διατροφή αυτό. Γενικά, επειδή έκανα στίβο και βόλια, έτσι, αθλήματα τα οποία βρίζουν πολύ και έχω κύτταρα μνήμης ημείς γενικά, όταν κάνει γυμναστικές οι οποίες είναι λίγο πιο ζόρι με βάρη κτλ, βρίζουμε πολύ εύκολα. Οπότε έχω μείνει στο διάδρομο. Και χορώ. Άστε. Μάλιστα, Σάγια. Ποια τραγούδια θα μας πεις? Σκέφτομαι τώρα το φαγητό πάλι, γι' αυτό δεν βλέπεις έτσι. Το φαγητό δεν μπορώ να το αποβάλω. Δεν μπορώ, Σάγια μου. Πήγα πρωί-πρωί για γύρισμα και την έπεσα στα τόστ και στα τέτοια. Κανείς δεν έτρωγε. Οι άντρες δεν τρώγανε. Κανείς. Και εγώ την έπεσα στα τόστ πρωί-πρωί και στους καφέδες πριν κάνω το γύρισμα. Και στα. Καμιά φορά. Καμιά φορά. Λοιπόν, ποια τραγούδια θα μας πεις? Θα πω ένα medley και τα δύο τραγούδια που έχω μαζί με τον Μπό. Καλοκαιρινή καρδιά και το Chain Rap. Κάτι, μια μικρή γεύση από αυτά που θα ακούσει και το κοινό στην περιοδία που θα κάνετε το καλοκαίρι. Ναι, μια μικρή γεύση. Μια μικρή γεύση. Ωραία. Πολύ σωστά. Λοιπόν, εγώ πάω να συνδεθώ με το star.gr να ακούσω μια είδηση. Ώστε να φύγουν από εδώ. Περούκες του Stapper. Αχ. Thank you.
καλή επιτυχία και στο Turn It Up.